Ο Κώστας Κωνσταντόπουλος θα μας πει αμέσως τώρα περισσότερα. Κώστα. Προκόπησε η σημερινή διάσκεψη των Προέδρων. Δεν επιτεύχθηκε τελικά σύγκληση μεταξύ των κομμάτων. Καταρχήν πες μας για την πρόταση, Κώστα. Η πρόταση τι λέει ακριβώς? Η πρόταση του Νομικού Συμβουλίου του Κράτους, η οποία ελήφθη με 31 ψήφους υπέρ και 21 κατά, χαρακτηρίζει αδικαιολόγητες τις απουσίες των βουλευτών της Χρυσής Αυγής. Και από εδώ και κάτω υπάρχει μια εισήγηση την οποία κατέθεσε σήμερα στη διάσκεψη των Προέδρων ο Πρόεδρος της Βουλής, ο κ. Ευάγγελος Μεϊμαράκης. Ρώτησε λοιπόν τα κόμματα αν και αυτά συμφωνούν, αν είναι δικαιολογημένες ή αδικαιολόγητες οι απουσίες των βουλευτών της Χρυσής Αυγής, οι οποίοι είναι έγκλειστοι στις φυλακές της χώρας. Από την πρώτη όμως αυτή επαφή και η σύγκληση την οποία έκανε ο Πρόεδρος της Βουλής, δεν κατέστη δυνατή η σύγκληση μεταξύ των κομμάτων. Δεν έχουμε αποτέλεσμα και έτσι το συγκεκριμένο θέμα θα παραπεμφθεί σε μια άλλη διάσκεψη των Προέδρων, σε μια άλλη συνεδρία του συγκεκριμένου οργάνου. Να σας πω και με αυτό να κλείσω ότι ο κανονισμός της Βουλής είναι σαφής και κατηγορηματικός. Αναφέρει ότι όταν ένας βουλευτής απουσιάζει από τις συνεδριάσεις Ολομέλειας περισσότερες από 5 φορές, τότε περικόπτεται η βουλευτική του αποζημίωση. Μάλιστα. Σε ευχαριστώ πολύ, Κώστα.